Αποτύχατε επίσης και στο θέμα της Τουρκίας. Ο Τραμπ έκανε δύο επιλογές εσχάτως. Η μία επιλογή να τα βρει με τον Πούτιν στη Μέση Ανατολή και με το Ισραήλ, και η δεύτερη επιλογή να ζητήσει τα F-35 πίσω ανταλλακτικά στην Τουρκία. Τη στριμώχνει. Και εσείς αντί να στριμώξετε την Τουρκία, κάνετε το εγκληματικό λάθος και συμφωνείτε με την Ευρώπη, τη Μεγάλη Βρετανία, η οποία θέλει να βάλει την Τουρκία από το πίσω παράθυρο, να δώσει στρατό και να μας πουλάει και όπλα. Και εγώ λέω σε εσάς, και το λέω ευθέως, το καλώδιο τι έγινε? Το καλώδιο τι έγινε? Το καλώδιο στη διασύνδεση τι έγινε? Το παγώσατε. 19 εκατομμύρια ευρώ αποζημίωση θα πληρώσουμε στους Ιταλούς. Τι έγινε και το καλώδιο? Πάει το καλώδιο. Φοβηθήκαμε τους Τούρκους, γίναμε λαγί, την ουρά στα σκέλια, και ο Υπουργός Άμυνας εδώ ο Δένδιας έκανε τον ΤΑΗ προηγουμένως. Θα τα πούμε για τον κύριο Δένδια. Σας λέμε λοιπόν ότι εμείς φοβόμαστε το αύριο. Φοβόμαστε το αύριο γιατί σήμερα κυβερνάτε εσείς που αποτύχατε. Δηλαδή κυβερνάν οι αποτυχημένοι, και η Ελλάδα με τις αποτυχίες σας θα βγει δυστυχώς νικημένη με αυτά που κάνετε. Είναι λάθη αυτά που κάνετε.